παραλαβεί ποτέ μου που μου κόστισε 0 ευρώ. Και αν είσαι και εσύ χρήστης της πλατφόρμας, μπορείς να αποκτήσεις όλα αυτά που θα σου δείξω χρησιμοποιώντας τον κωδικό μου KJA8257. Black and White Summer Outfits και πάμε να τα δούμε. Ασπρόμαυρη ριγέ φούστα με λευκό top. Ένα πολύ ωραίο πλεκτό black and white cocktail dress. Μάξι δροσερό ασπρόμαυρο φόρεμα με τις πολύ ωραίες λεπτομέρειες. Black and white jumpsuit. Αυτά τα κομμάτια τα υπεραγαπώ, είναι πάρα πολύ γολικά για το καλοκαίρι και πάρα πολύ δροσερά. Πλεκτό πάρα πολύ ωραίο ριγέ άσπρο μαύρο με πολύ ωραίες λεπτομέρειες φόρεμα. Και αν θέλεις λοιπόν και εσύ να βρεις όλα αυτά που σου έδειξα με 0 ευρώ, μπορείς να χρησιμοποιήσεις τον κωδικό μου KJA8257.